Έλα με τα πούμε όμως μαλακιστήρια. Έλα με τα πούμε όμως μαλακιστήρια. Είμαι εδώ. Έλα με τα boom λέμε. Έλα μην νευριάζετε τώρα μεσημεριάτικα και Είναι πρέπει να μην του σκοράρω. κάνετε boom. Είναι μην του κάνουνε boom. Έφυγες. Τέλειο. Όχι τι τρίκια ρε μαλάκα. Ουα. Μπράβο Βρατσόνιος. Όχι. Είμαι εδώ για το rebound. Πασά. Εκπληκτικό. Εκπληκτικό. Αυτό είναι. Εκπληκτικό. Αυτό είναι. Θα τις χτυπήσω όλους ρε μαλάκα. Χέστε. Είναι πολύ στην περιοχή μας η μπάλα μας. Ποιος την βρήκε Εγώ τώρα? με Ποιος την βρήκε? μπουρσετάριο. Ποιος την βρήκε? Εσύ την βρήκες. Μαλάκα, εσύ βρήκες εμένα και έχω την μπάλα. Δες πως έγινε. Τώρα, μπράβο Γιάννη. Όχι ρε. Όχι, δύο οριζόντια. Όχι ρε μαλάκα. Ναι! Το γκολ. Έμα να σου πω. Αν μου πήγα να πω τι και αν κολλάει, αλλά δεν προλάβω. Ω μαλάκα ωραία, πας. Μπράβο! Γκολ. Αυτό Γκολ, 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 γκολ. ναι! Μαλάκα, πω. Γεωμετρικό έτσι ακριβώς, όσο χώραγε η μπάλα. Δίπλα στο δοκάρι, όσο χώραγε. Ω μαλάκα τέλειο. Γεωμετρικό, ναι. Όχι. Δεν τον κάνει μόνοι. Μαλάκα, δεν μας κάνετε γκολ. Δεν μας κάνετε γκολ. Μαλάκα. Δεν θέλω το Πόσο το είναι, το στείλε κυριολεκτικά πάνω σου. Έστω. Ω! Το γκολ. Όχι. Τέλειο. Μαλάκα τι έβαλε. Μπαμ! Άλλο εγώ δεν καμιέται. Όχι. Πάλι το Α, δύο. το- Γκολ. Ωραία, μάλλον το ξαναπήραν οι ίδιοι με το πρώτο παιχνίδι. Πας. Τρακάρα τον άλλο να πάει μέσα, μαλάκα. Μαλάκα, ο Μπρατσόνης ο καλός μας. Πάω τέρμα. Εντάξει. Γκολ. Τσιου! Ωραία. Ωραία, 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 ωραία. Έλα ρε γιατί. Όχι! Τι έκανες! Τι έκανες! Θα την έδιωχα! Ελεύθερο τέρμα! Έρχομαι. Ακραίο! Πούτσα μας, μιλήσαμε καν.
Πάλι καλά, μαλάκα. Γκολ! Γκολ πάει, να ξέρεις. Γκολ πάει. Απίστευτο. Θα το αφήσω, θα το αφήσω. Θα το αφήσω. Απίστευτο. Όχι, δεν τη βρήκα. Δεν το βρήκα. Ούτε αυτός. Α, Ρε μαλάκα. εντάξει, μιλούσαμε Δες λίγο πάρα πως χάσανε πολύ. τον γκολ. Έλα, μπρατσόδιε. Ναι. Όχι ρε Νεκτάρι! Τι λες ρε μαλάκα τώρα αλήθεια. Εντάξει, μαλάκα. Όχι μωρέ, πήγα πολύ νωρίς ρε. Πειράζει, δεν πειράζει, πάμε. Μη φάμε άλλο. Λάθος στο τέρμα, μαλάκα. Ένα τώρα στη λήξη! Ωραίο! Γκολ! Όχι ρε, δεν το πιστεύω! Τι κάνει! Τι κάνει! Άρε πούστη δεν βρήκα την μπάλα. Το ψάξε βρήκα κι άλλο, μαλάκα το βρήκα. Όχι! Ωραίο! Ω! Τι κάνεις! Τι κάνεις! Πάσα! Όχι ρε μαλάκα. Όπο μαλάκα τι γίνεται. Μαλάκα δεν τους έκανες. Ως χριστιανός ορθόδοξος και ιός της ημετέρας καθολικής και αποστολικής εκκλησίας ορκίζομαι να διαμείνω πιστός στην θρησκεία μου και στην πατρίδα μου. Άντε γάμισου ρε μαλάκα Τούρκε. Δεν πήγα καν για την μπάλα, πήγα να κομπανίσω τον Τούρκο να ξέρεις. Κάνει γι' αυτός που μου αλλά τα χέρια. Όχι! Όχι! Δεν πρόλαβα. Κάμε την Τουρκία. Μας γράφει για ελάτες τώρα όλος, τι να δεις πλάκα. Rematch ρε με το μαλάκα. Έλα, αυτό το έχω πάρει πατριωτικά τώρα να ξέρεις. Εμείς το χάσαμε το παιχνίδι, πάμε. Rematch. Το έχουμε πατήσει ρε ηλίθιες, κάσε. Rematch έχω πατήσει. Ρούβα, ισχυτσιτσιτσι. Come on, ισχυτσιτσιτσιτσι. Λοιπόν, πάω. Ναι, πάμε τους γάμισουμε λίγο. Πάλι το φάγαμε τον Τούρκο. Όχι, δεν το φάγαμε. Δεν το πιστεύω αυτό το που έσωσε ο Νεκτάριος. Πάμε. Δεν ξαναχάνω εγώ από τον Τούρκο μαλάκα. Δεν μπορώ την ηρωνία γκολ. καθόλου. Ούτε γκολ. Κέρδισε με, αλλά σε βάζουμε μαλάκα. Την ηρωνία δεν μ' αρέσει καθόλου. Σίγουρα ρε μαλάκα, τι μας γράφουνε στα τουρκικά, τι ωραίο παιχνίδι που κάναμε. Κοίτα εδώ, κοίτα. Μπράβο! Είπαμε δεν παίζει Τι μας γκολ! γράφουν? Τι μας γράφουνε ρε μαλάκα στα τουρκικά, τι ωραίο παιχνίδι που παίξαμε, θα μας Άρα είναι γράφουν. και ο άλλος Τούρκος. Ρε χαίστηκα τι είναι ο άλλος. Όχι. Εγώ τα τουρκικά βλέπω. Τα τουρκικά. Α! Εγώ τα τουρκικά βλέπω και συγχύζομαι. Χαμώ τη μάνα σου. Έρχομαι Γιάννη. Όξο ρε πούστη. Ναι, σε είδα. Έτσι. Να πηγαίνεις για την μπάλα και να τη χάνεις μαλάκα. Πάμε! Γκολ! Ωραίος ρε Νεκτάρι! Γαμώ την Τουρκία, γαμώ! Είναι μέγιστη μαλακία αυτό το πράγμα για παιχνίδι, έτσι δηλαδή. Μία επαφή αυτή, γκολ. 1000 επαφές εμείς, ένα γκολ μετά από 2000. Αυτό είναι και ξεκάθαρα θέμα κολοφαρδίας. Γαμώ το σπίτι. Να κοίτα εδώ, δεν μπορώ να βρω μπάλα! Γαμώ το αξιμπίου στη γειτονιά ρε! Εννοείται ότι θα την Και την έβγαινε. προλαβαίνουνε Σιγά πάντα. μην βάλουμε γκολ. Εννοείται θα την έβγαινε. Να δες εδώ. Τόνει συνέχεια, να έρχεται Να συνέχεια να κοίτα σε εδώ χαμάει. πάλι ο σερβερ με πέταξε δεξιά την μπάλα. Όχι! Εγώ το σπίτι σου για παιχνίδι. Καλά, μαλάκα. Δεν γίνεται, μαλάκα, θα το παρήσουμε τόνια, ίδια σου λέω.
Εντάξει, εντάξει, έλα για γάμο παίχνει. Άντε. Μας κερδίζουν τώρα τα πάλτα. Άντε γάμο το σπίτι. Όχι, πας και τη βρω. Μαλάκα, τι κάνουμε ρε νεκτάρι. Τι κάνουμε ρε μαλάκα. Ωραίο. Δεν το πιστεύω, κοίτα εδώ. Μπράβο! Μπράβο! Μαλάκα, τι σωσιματάρα! Όχι. Όχι. Το βγάλε ρε. Το χάσε. Δεν μπορώ να παίξω, κολλάει γάματα. Σπίδηξε. Πήδηξε, τους πήδηξε. Τους πήδηξε. Τι έκανε. Τι έβγαλε. Μπράβο! Ωραίο! Ωραίο!